Γεια σας, είμαι σε ένα φιλικό σπίτι. Έξω από το σπίτι υπάρχουν περιέργως 6-7 αστυνομικοί με 3 αστυνομικά οχήματα. Είναι πράγμα το πάρα πολύ περίεργο, το οποίο αποδεικνύει ότι δεν προέκυψε μια εισαγγελική εντολή και μια κινητοποίηση, αλλά υπήρξε μια συστηματική παρακολούθηση πολλών ανθρώπων επί πολλές ώρες για να καταλήξουν ότι εγώ είμαι σε ένα φιλικό σπίτι που έχω πάρα πολλούς μήνες να έρθω. Με πληροφόρησαν επίσης φίλοι ότι σε όποια εστιατόρια, καφέ συχνάζω τα τελευταία χρόνια υπάρχουν αστυνομικοί και μάλλον περιμένουν εμένα, όπως βέβαια και στο σπίτι μου, αλλά και στο hot dog, όπως ξέρουν τα παιδιά και με ενημέρωσαν. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι έχουμε μια πρωτοφανή κινητοποίηση για να πιαστεί κάποιος εγκληματίας, και όλα αυτά, από ό,τι με ενημέρωσε ο δικηγόρος μου, μέσω μιας προφορικής εισαγγελικής εντολής, ούτε καν εντάλματος, δηλαδή έχουμε σχεδόν μια παραθεσμική λειτουργία που προβλέπει ότι Σάββατο 28 Οκτωβρίου κάποιος άνθρωπος πρέπει οπωσδήποτε να πιαστεί, να συλληφθεί και να οδηγηθεί για τον λόγο που ήδη ξέρουν. Δεν εννοώ αυτό που έχουν ανακοινώσει, εννοώ αυτό που ξέρουν και δεν έχουν ενδεχομένως πει προς τα έξω, να οδηγηθεί στην ασφάλεια. Είναι μια παραθεσμική λειτουργία. Σήμερα δεν γιορτάζουμε την επέτειο του όχι, αλλά γυρνάμε στο 1940 μέσα από πρωτοφανείς αποφάσεις κάποιων. Υπάρχει μια κατηγορία, όπως έχω ενημερωθεί, για διαχείριση προσωπικών δεδομένων και για δημοσίευση προσωπικών δεδομένων. Τίποτα δεν είναι πιο ψεύτικο από αυτό. Δεν υπάρχει καμιά διαχείριση προσωπικών δεδομένων. Υπάρχει μια δημοσιοποίηση ονομάτων και σχέση με τραπεζικούς λογαριασμούς που ουδέποτε είπαμε αν έχουν ή αν δεν έχουν λεφτά. Ξέρουμε πολύ καλά τι έχει ο καθένας. Επιλέξαμε ακριβώς για λόγους προσωπικούς δεδομένων να μην το δημοσιοποιήσουμε. Επίσης, θεωρήσαμε άδικο να βάλουμε νούμερα δίπλα σε ανθρώπους και κάποιος ο οποίος εμφανίζεται με 10.000 ευρώ να έχει κινήσει, για παράδειγμα, 5 εκατομμύρια πριν από μερικές μέρες και να μην φαίνεται. Δεν υπάρχουν προσωπικά δεδομένα. Η συναλλαγή των ανθρώπων με τις τράπεζες δεν είναι προσωπικό δεδομένο. Τις συναλλαγές μας τις κάνουμε δημόσια στα γκισέ. Το να έχει κάποιος λογαριασμό στην τράπεζα δεν σημαίνει τίποτα και δεν είναι προσωπικό δεδομένο. Πάμε τώρα στην ουσία του πράγματος. Η ελληνική κυβέρνηση, οι ελληνικές κυβερνήσεις εδώ και 3 χρόνια, από τον Απρίλιο του 2010, υποτίθεται έχουν στα χέρια τους μία λίστα με ανθρώπους που κατά πάσα πιθανότητα μεγάλο μέρος από αυτούς είναι φοροκλέπτες. Την λίστα αυτή αξιοποίησαν πολλά κράτη, μεταξύ των οποίων και η Γαλλία και η Γερμανία, όχι όμως η Ελλάδα. Το τραγικότερο είναι ότι αυτή η λίστα χάνεται από τα χέρια υπουργών μέσα από ένα CD του κ. Παπακοσταντίνου, γίνεται USB στον κύριο Βενιζέλο, τον παίρνουν κάποιοι κρατικοί υπάλληλοι, γίνεται ένα δεύτερο CD και χάνεται. Λέτε και μιλάμε για κάποια CD από αυτά που πουλάνε κάποιοι πλανόδιοι στο δρόμο και έχουμε την ευκαιρία να τα αγοράσουμε για 1 ευρώ και να το χάσουμε ό,τι ώρα θέλουμε. Αυτά είναι γελία πράγματα. Δεν συνθέτουν μόνο μια πολιτική γελιότητα, συνθέτουν μια επικίνδυνη κατάσταση, της οποίας το αποτέλεσμα είναι και αυτή η διαδικασία που κινείται εναντίον μου και που τα κόμματα σήμερα, 2 κόμματα τουλάχιστον, ο ΣΥΡΙΖΑ και οι Ανεξάρτητοι Έλληνες, χαρακτήριζαν ως πολιτική δίωξη. Η λίστα λοιπόν αυτή, την οποία προφασίζονται ότι δεν έχουν για να κινήσουν διαδικασίες και μια εξαπλωμένη χώρα όπως η Ελλάδα να μπορέσει να εξασφαλίσει κάποια χρήματα, εμείς τη δημοσιεύσαμε λέγοντας ταυτόχρονα ότι όχι μόνο αυτό προέκυπτε από την ευθύνη που έχουμε για να δημοσιοποιήσουμε την αλήθεια, γιατί αυτό είναι η δουλειά του δημοσιογράφου, αλλά και γιατί η Ελλάδα το τελευταίο διάστημα είναι όμηρη ανθρώπων που, κρατώντας αυτή τη λίστα, πετάνε ονόματα στο ανεμιστήρια, έχουν απαξιώσει το πολιτικό σύστημα, έχουν βγάλει ψεύτικες λίστες με πολιτικούς, έχουν κινηθεί προεκλογικά με αυτή τη λίστα, εξασφαλίζοντας ενδεχομένως ψήφους ή άλλες απολαβές. Και το χειρότερο, έχουμε τον πυρήνα της εξουσίας του πολιτικού συστήματος, τον κύριο Βενιζέλο, τον κύριο Παπακοσταντίνου, οι οποίοι κάνουν παράβαση καθήκοντος, έχουν παραλάβει ένα υλικό το οποίο είναι κρατικό και το οποίο διαχειρίστηκαν σαν είναι προσωπικό τους υλικό, το περιφέρουν στις τσέπες τους, δεν ξέρουμε τι κάνουν με αυτό, αλλά εναντίον αυτών δεν υπάρχει καμία δίωξη. Είναι τραγικό να φημώνεται ο τύπος το 2012 στην Ελλάδα, είναι τραγικό δικαιοσύνη και ενδεχομένως κάποιοι πολιτικοί με διάφορες ορέξεις να παίρνουν τέτοιες αποφάσεις και να κινούνται ενάντια στον τύπο έτσι. Ανοίξτε σήμερα τους New York Times αυτή τη στιγμή, την Humanité, τη Le Monde, τη Libération αύριο, το Reuters, για να δείτε τους χαρακτηρισμούς που έχουν για την Ελλάδα, λέγοντας πως στην Ελλάδα κανένας δεν μπορεί να πει την αλήθεια γιατί μπορεί να οδηγηθεί στη φυλακή. Είναι κατάπτυστη όλη αυτή η κατάσταση. Νομίζω ότι κάθε σκεπτόμενος άνθρωπος καταλαβαίνει πως μεταξύ του διλήμματος να αποκαλυφθεί η αλήθεια, και εμείς δεν είπαμε ποτέ ότι η αλήθεια είναι ότι όλοι αυτοί είναι φοροκλέπτες, αλλά ότι είναι η αλήθεια της λίστας, να θεωρείται ποινικό αδίκημα την ίδια ώρα που, ξαναλέω, ο πυρήνας των ανθρώπων της εξουσίας, υπουργοί, πρωθυπουργοί ψεύδονται, κοροϊδεύουν τον κόσμο, τον οδηγούν αύριο σε νέα μέτρα, θα πάρουν το τελευταίο καταστάρικο
από την τελευταία γερόντισσα στην τελευταία άκρη της Ελλάδας, αλλά θα αφήσουν χωρίς έρευνα όλο αυτό το κατάλογο με τους ανθρώπους που για πολλούς από αυτούς είναι πάρα πολύ εμφανές ότι είναι φοροκλέπτες. Μία νοικοκυρά από την Άουσα δεν μπορεί να έχει 5 εκατομμύρια καταθέσεις, ούτε ένας γιατρός να έχει 10 εκατομμύρια καταθέσεις. Δυστυχώς είμαι στη θέση να πρέπει να μιλήσω για το αυτονόητο. Το αφήνω στην κρίση σας. Εγώ αύριο το πρωί θα βγω από το σπίτι στο οποίο βρίσκομαι να πάω να ζητήσω εξηγήσεις από την εισαγγελία για αυτή τη συμπεριφορά, η οποία, ξαναλέω, είναι παραθεσμική και μη νόμιμη. Αναλαμβάνουν την ευθύνη για το αν θα συνεχίσουν να λειτουργούν σε αυτά τα όρια της νοημότητας και μάλιστα καταλύοντας συνταγματικές αρχές που είναι η ελευθερία του τύπου. Σήμερα είναι 28 Οκτωβρίου, δεν έχω να πω τίποτα άλλο, έχω να πω όχι σε αυτήν, το δικό μου το όχι θα υπάρχει σε αυτή τη μεθόδευση, σε μια Ελλάδα που θα κοινάει σε περασμένες δεκαετίες. Ζητώ μόνο συγγνώμη από δεκάδες υπαλλήλους δημόσιους που αναγκάστηκαν να δουλέψουν το Σάββατο και αύριο Κυριακή μόνο και μόνο για να συλλάβουν τον μεγάλο εγκληματία Κώστα Βαξεβάνη. Σας ευχαριστώ όλους για τη συμπαράσταση.